καλημέρα κύριε Παπαμιχάλη. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Πώς κύλησε η χθεσινή εφημερία στο νοσοκομείο Σερών και ποια είναι η εικόνα όσον αφορά στον αριθμό των ασθενών που νοσηλεύονται με κορονοϊό αλλά και σε ΜΕΘ? Κοιτάξτε, ενώ φαίνεται να υπάρχει μια ελάττωση στην προσέλευση ασθενών με εμπείρετα και πιθανά κρούσματα, οι νοσηλίες στο νοσοκομείο παραμένουν σταθερές. Δηλαδή οι εισαγωγές οι οποίες γίνονται στο νοσοκομείο και τα κρεβάτια τα οποία χρειάζονται για ασθενείς με COVID παραμένουν ψηλά και πιέζουν πολύ το νοσοκομείο. Δηλαδή αυτή τη στιγμή στις ΣΕΡΕΣ νοσηλεύονται 130 άτομα, είδα το πρωί, περασμένα στο σύστημα, τα οποία είναι στις κλινικές COVID, και οι υπόλοιποι ασθενείς βέβαια οι οποίοι βρίσκονται στα υπόλοιπα τμήματα. Η ΜΕΘ είναι γεμάτη. Έχει ένα κρεβάτι ελεύθερο, το οποίο όμως το κάνει γιατί έχουν μια πιθανή διασωλήνωση στο νοσοκομείο, οπότε είναι γεμάτη. Σκεφτείτε για την ΜΕΘ ότι η ΜΕΘ στο νοσοκομείο Σερών λειτουργούσε με 6 κρεβάτια, τα οποία μετατράπηκαν σε κλίνες ΜΕΘ COVID. Οι ανάγκες είναι τέτοιες, οι οποίες αυτή τη στιγμή έχουν φτάσει στα 14 κρεβάτια, και εφόσον γεμίσουν αυτά θα ανοίξουν και άλλα 3 κρεβάτια, τα οποία αυτά είναι ήδη σε 2 διαφορετικούς χώρους του νοσοκομείου, και θα ανοίξουν και άλλα 3 κρεβάτια σε τρίτο χώρο του νοσοκομείου, τα οποία θα παρακολουθούνται από τους ίδιους γιατρούς, τους 6 γιατρούς που έχει ΜΕΘ στις ΣΕΡΕΣ και το ίδιο νοσηλευτικό προσωπικό. 2 λεπτά, πηγαίνω έρχονται δηλαδή οι γιατροί? Θα σας πω, μέχρι τώρα, επειδή είχαμε τα 6 κρεβάτια σε ένα χώρο, εφημερεύε πάντα ένας γιατρός ΜΕΘ. Τώρα επειδή είναι σε 2 χώρους τα κρεβάτια, εφημερεύουν 2 γιατροί καθημερινά. Και δεν ξέρω ότι αν γίνει και σε τρίτο χώρο, αν θα χρειαστεί να εφημερεύουν 3 γιατροί. Καταλαβαίνετε ότι αυτά. Όχι, 6 γιατρούς έχει ΜΕΘ. Αυτό είναι που φωνάζουμε. Εδώ πέρα γίνονται συνεχώς κινήσεις ανάλογα με τις ανάγκες οι οποίες δημιουργούνται. Ανοίγουν κρεβάτια ΜΕΘ, κλείνουν κλινικές και δίνονται κλίνες για COVID χωρίς προσωπικό. Δηλαδή ανακυκλώνεται το ίδιο προσωπικό του νοσοκομείου για να μπορέσει να καλύψει τις αυξημένες ανάγκες οι οποίες υπάρχουν. Και θα σας πω και σε αυτό το σημείο ότι έχουμε ήδη τμήματα, επειδή νοσούν αρκετοί συνάδελφοι, που αυτή τη στιγμή βρίσκονται οριακά στη λειτουργία τους και όχι τμήματα τα οποία είναι COVID. Με COVID. Παράδειγμα που είναι χθεσινό, η καρδιολογική κλινική αυτή τη στιγμή έχει μείνει με 2 γιατρούς να δουλεύουν, γιατί οι υπόλοιποι 3 είναι σε κατοίκον νοσηλεία επειδή είναι θετικοί σε COVID. Ο αξονικός λειτουργεί με 2 γιατρούς. Ο νεφρός έχει μείνει με 2 νεφρολόγους, γιατί οι υπόλοιποι έχουν νοσήσει. Και υπάρχουν βέβαια και τα πάγια προβλήματα τα οποία έχουμε τραβήξει μια κουρτίνα και δεν τα βλέπουμε και κάνουμε ότι τα αγνοούμε. Παράδειγμα που το έχουμε αναδείξει και το προηγούμενο διάστημα, οι αναισθησιολόγοι στο νοσοκομείο είναι 3 και μέσα σε αυτόν τον μήνα θα μείνουν 2, γιατί μία γιατρός θα δηλώσει παραίτηση για συνταξιοδότηση. 2 αναισθησιολόγοι σε ένα νοσοκομείο του μεγέθους που είναι το νοσοκομείο Σερών, σημαίνει ότι δεν θα μπορούν να καλυφθούν ούτε επίγοντα χειρουργία στο νοσοκομείο. Αυτά είναι, ξέρετε, το νοσοκομείο Σερών και πολλά νοσοκομεία της χώρας ξεκινήσανε την αντιμετώπιση του επιδημικού κύματος του κορονοϊού ήδη υποστελεχωμένα και χωρίς να υπάρχουν εφεδρείες για να μπορούν να αντιμετωπίσουν την κατάσταση. Και σε αυτό λοιπόν όλο το πλαίσιο μας έχουν αφήσει μόνους μας όλο αυτό το διάστημα χωρίς καμία βοήθεια. Η κυβέρνηση είχε όλο τον χρόνο να μπορέσει να στελεχώσει τα νοσοκομεία για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις αυξημένες ανάγκες που βλέπαμε μπροστά μας και δεν το έκανε. Δεν είναι, ξέρετε, τα επιδημικά κύματα που βιώνουμε από τον κορονοϊό δεν είναι μια φυσική καταστροφή που δεν την περιμέναμε. Είναι προβλέψιμη κατάσταση την οποία τη γνωρίζουν. Τη γνωρίζανε τον Μάρτιο, τη γνωρίζανε το καλοκαίρι, τη γνωρίζανε ότι θα συμβεί. Όπως γνωρίζουμε τώρα ότι ενώ φαίνεται να αρχίζει να υπάρχει μια ύφεση, ότι τον Γενάρη μπορεί να ξαναδούμε μια αύξηση των κρουσμάτων. Αυτό λοιπόν μην πέφτουν από τα σύννεφα και κάνουν ότι δεν ξέρανε και δεν μπορούν να το αντιμετωπίσουν. Μπορούσαν να τα αντιμετωπίσουν, απλά δεν υπάρχει η βούληση να το κάνουν αυτό, γιατί συνεχίζουν να βλέπουν την υγεία ως κόστος. Ακόμα και σε αυτή τη στιγμή που είμαστε, που πεθαίνει κόσμος, αντιμετωπίζουν την υγεία ως κόστος. Και να σας πω και μία ακόμα παράμετρο, θα την πω όσο πιο
Ευγενικά από ό,τι καταλαβαίνω. Ευγενικά μπορώ να πω ότι όταν δεν υπάρχουν, είδατε ότι αρχίζουν διακομιδές ασθενών ΜΕΘ στην Αθήνα. Ναι, όταν ήθελα έχεις, να το κουβεντιάσουμε αυτό. Εσείς εχθές... Όταν έχεις, εμείς εδώ χθες χρειάστηκε, διασωληνώθηκε ένα περιστατικό, μπήκε στην μονάδα και έχουμε κρατήσει και ένα κρεβάτι γιατί υπάρχει κι άλλο ένα πιθανό για να διασωληνωθεί. Αλλά όταν έχεις έλλειψη κλινών ΜΕΘ, δυσχεραίνει τόσο πολύ η δουλειά των γιατρών που πραγματικά, θα το πω λίγο ήπια, μας οδηγεί πολλές φορές τα κριτήρια της διασωλήνωσης να είναι πολύ σφιχτά και να τηρούνται πολύ αυστηρά αυτό. Πρόεδρε, αυτό που λέτε είναι αυτό που συζητάμε εδώ και πάρα πολύ καιρό και που η αλήθεια είναι ότι και οι συνάδελφοί σας και στη Θεσσαλονίκη πολύ ευγενικά προσπαθούν να αποφύγουν να το απαντήσουν. Το αν δηλαδή θα φτάσετε σε σημείο εκ των πραγμάτων να αποφασίζετε ποιος θα σωθεί και ποιος όχι. Ποιος θα διασωληνωθεί και ποιος όχι. Όταν δεν έχεις ελεύθερα κρεβάτια κλινών εντατικής θεραπείας, αναγκαστικά μπαίνουν συνεχώς κριτήρια επιλογής. Ιατρικά κριτήρια επιλογής για την ώρα. Ναι. Προσπαθούμε οι γιατροί να χρησιμοποιούμε, αλλά συνεχώς εφόσον δεν δημιουργούνται κρεβάτια για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν την ιστορία, τα κριτήρια θα πάψουν σε κάποια στιγμή να είναι ιατρικά. Και θα σας πω λίγο και ότι, ξέρετε, σας είπα πριν ότι έχουν να ανοίξουν και άλλα 3 κρεβάτια εδώ στο νοσοκομείο. Δεν κάνει κλίνη ΜΕΘ το ότι υπάρχει ο αναπνευστήρας και το monitor. Ο γιατρός πρέπει να είναι εκεί. Πρέπει να έχει το γιατρό τον εξειδικευμένο, πρέπει να έχει το νοσηλευτικό προσωπικό. Αλλιώς πραγματικά αν έχουμε ελεύθερο αναπνευστήρα και ένα κρεβάτι, να το φέρουμε να το στήσουμε εκεί στο στούντιο το δικό σας και να νοσηλευτεί και εκεί ένας ασθενής γιατί βρήκαμε χώρο. Δεν είναι ο χώρος και το μηχάνημα. Χρειάζεται να έχεις εξειδικευμένο προσωπικό για αυτήν την κατάσταση, και ενώ υπάρχει προσωπικό στη χώρα, δεν προσλαμβάνεται, δεν μπαίνει μέσα στα νοσοκομεία γιατί ακόμα το κοστολογούν. Βέβαια να πω και κάτι που με εντυπωσίασε, ότι η συνάδελφό σας καταλαβαίνω ότι πρέπει να συνταξιοδοτηθεί και μπορεί να έχει εξαντληθεί και να της επιτρέπεται, αλλά στην παρούσα φάση μήπως θα έπρεπε να κάνει και εκείνη ακόμη λίγο υπομονή, παράδειγμα θα λέω. Πω. Θα μου απαντήσετε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα, το οποίο με συγχωρείτε είναι απαραίτητο να γίνει, δεν μπορώ να το άλλαξω. Ευχαριστώ. Έχω κρατήσει στην παρέα μας και τον ευχαριστώ πολύ για αυτό τον πρόεδρο της Ένωσης Νοσοκομειακών Γιατρών Σερών, τον κύριο Βαγγέλη Παπαμιχάλη. Κύριε Παπαμιχάλη, είχαμε αφήσει τη συζήτησή μας στη συνάδελφό σας που είναι να βγει, να συνταξιοδοτηθεί, να βγει στη σύνταξη, και αναρωτιέμαι αν μπορεί λίγο να το παρατείνει. Να σας πω λίγο. Μια που είναι γιατρός πρώτης γραμμής, από ό,τι καταλαβαίνω. Έχετε δίκιο. Θα σας πω για αυτό το τι συμβαίνει. Η συγκεκριμένη συνάδελφος, παρόλο που δεν μου αρέσει να προσωποποιώ. Ναι, εντάξει, εμείς δεν την ξέρουμε καν και δεν θέλουμε. Φαντάζομαι ότι υπάρχουν και άλλα τέτοια περιστατικά σε όλη τη χώρα. Είναι γιατρός η οποία νόσησε, γύρισε αμέσως μετά για να βοηθήσει και παρόλο που μπορούσε να βγει στη σύνταξη έχει μείνει και βοηθάει και θα μείνει να βοηθήσει όσο χρειαστεί. Το τελευταίο χρόνο, παρόλο που έχουν μείνει 3 αναισθησιολόγοι, έχουν πραγματοποιήσει τόσα χειρουργία όσο πραγματοποιούσαν όταν ήταν 8 αναισθησιολόγοι. Και θα σας βάλω και εδώ μία παράμετρο την οποία τη ζητάμε ως Ένωση Νοσοκομειακών Γιατρών, το ζητάμε από τη διοίκηση πολύ έντονα στο να γίνει. Τον Φεβρουάριο του 2020, αναισθησιολόγος του νοσοκομείου Σερών μεταφέρθηκε από την κυβέρνηση σε θέση διοικητή του ΕΚΑΒ στην Καβάλα και ζητάμε επίμονα να γυρίσει στη θέση του, γιατί είναι τέτοιες οι ανάγκες οι οποίες υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο νοσοκομείο, στη συγκεκριμένη ειδικότητα και σε ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν να χειρίζονται αναπνευστήρα, που πραγματικά θεωρούμε ότι και όταν βλέπουμε και όλη αυτή την κίνηση που κάνουν βουλευτές της χώρας να επιστρέψουν και να βοηθήσουν το ΕΣΥ, θεωρούμε ότι αυτή η αιμονή να μην επιστρέφει ένας αναισθησιολόγος στο νοσοκομείο Σερών είναι πραγματικά με... Πού υπηρετεί τώρα? Είναι διοικητής στο ΕΚΑΒ στην Καβάλα. Καλά, φτάνει η διοίκηση, φτάνει. Με τις διοικήσεις διαχρονικά, όχι τώρα. Φτάνει, δεν θέλουμε να μας διοικήσει κανείς. Ας κάνει ο καθένας τη δουλειά του. Απλά εγώ αυτό έχω να πω. Και ας βάλουν έναν διοικητικό, έναν οικονομικό σε τέτοιες θέσεις. Και όχι έναν γιατρό στις αυτές τις συγκυρίες. Συμφωνούμε, και ειδικά όταν ακόμα και εκτός κατάστασης κορονοϊού
το νοσοκομείο Σερών θα πρέπει να βρει τρόπο να αντιμετωπίσει τα χειρουργία του νομού, έστω τα επίγοντα. Λοιπόν, δεν μπορεί να γίνει αυτό με λιγότερο από 3 αναισθησιολόγους. Ναι, θέλω λίγο να μείνω σε αυτό, γιατί μου είπατε ότι παρότι έχετε μετατρέψει κάποιες κλινικές με 130, από ό,τι θυμάμαι, κρεβάτια. 130 σε... νοσηλεύονται. Νοσηλεύονται. Πόσα είναι συνολικά τα κρεβάτια που έχετε για νοσηλεία? Συνολικά είναι 145 των ενηλίκων. Υπάρχουν και κάποια κρεβάτια της παιδιατρικής. Και έχουν γίνει και κάποιες κλίνες στην ψυχιατρική, η οποία βρίσκεται εκτός νοσοκομείου, για να μπορεί να νοσηλεύει ψυχικά ασθενείς. Πιθανά COVID, ναι. να μπορούν παιδιά να νοσηλεύουν. Παιδιά έχετε τώρα? Σήμερα νοσηλεύονται 3 παιδιά. Οι ηλικίες από έως? Αχ, θα σας γελάσω, ναι. Δεν το έχω μπροστά μου. Απλά νοσηλεύονται όμως τα παιδιά, δεν έχει χρειαστεί προς το παρόν κάποιο από τα παιδιά να διασωληνωθεί? Να διασωληνωθεί όχι, είχε χρειαστεί να διακομιστεί την προηγούμενη εβδομάδα ένα νεογνώ το οποίο είχε πρόβλημα, αλλά νομίζω ότι όλα είναι καλά κι μας. Ναι. Τα κρεβάτια στη ΜΕΘ είναι στο 14. 14 και συνολικά. Τα 14 είναι γεμάτα αυτή τη στιγμή. Είναι τα 13 με το ένα να γεμίσει μάλλον τις επόμενες ώρες. Ναι. Γενικώς ποια είναι η διάμεση ηλικία των ασθενών που νοσηλεύονται αυτή τη στιγμή στο νοσοκομείο σας, είτε με κορονοϊό, είτε σε απλή κλίνη, είτε σε ΜΕΘ? Κοιτάξτε, τώρα πλέον η νοσηλεία συνήθως είναι άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας, δηλαδή ηλικίες από 60 και πάνω. Υπάρχουν όμως νοσηλευόμενοι ασθενείς οι οποίοι είναι και μικρότερων ηλικιών, δηλαδή της δεκαετίας του 30 και των 40. Και νοσηλεύουμε και ασθενοί, οι οποίοι είναι συνάδελφος ειδικευόμενοι, η οποία είναι 26 χρονών, πόσο είναι, έλα. Γιατί καταλαβαίνετε, είναι μια νόσος που πραγματικά δεν αφήνει κανέναν εκτός και δεν ξέρουμε και ποιος είναι αυτός που θα νοσήσει βαρύτερα. Ναι, προφανώς οι άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας έχουν μεγαλύτερο πρόβλημα και περισσότερες πιθανότητες να νοσήσουν πιο βαριά, αλλά δεν σημαίνει ότι είμαστε μπροστά στον κορονοϊό, είναι κανένας άτρωτος. Ναι, και δεν ξέρουμε, και βέβαια αυτό που έχουμε καταλάβει είναι ότι του καθενός στον οργανισμό δεν ξέρουμε πώς αυτός ο ιός θα επιδράσει. Είδαμε και τον 23χρονο που έφυγε από τη ζωή. Έτσι είναι, όπως τα λέτε. Ναι. Λοιπόν, γίνεται διακομιδή ασθενών σε ιδιωτικές κλινικές? Από εσάς? Θα σας πω, εδώ στις Σέρρες υπάρχει μία ιδιωτική κλινική, η οποία έχει δηλώσει ότι μπορεί να δεχτεί και διαθέτει στο νοσοκομείο 15 κρεβάτια για ασθενείς εκτός COVID, έτσι. Για την ώρα δεν έχει γίνει καμία διακομιδή. Είναι όμως αυτή τη βδομάδα που διανύουμε, έχει αρχίσει η συζήτηση για το με ποια διαδικασία θα μπορούμε να διακομίσουμε εκεί έστω αυτούς τους 15 ασθενείς πιο ελαφριά, πιο... άνθρωποι μπορούν να παρακολουθούν πιο εύκολα για να μπορέσουν να ελευθερωθούν κρεβάτια στο νοσοκομείο. Γιατί έχουν, οι ανάγκες σε κλίνες COVID έχουν αυξηθεί πολύ, οπότε οι υπόλοιπες κλινικές έχουν συμπυκνωθεί τόσο πολύ που τα κρεβάτια είναι λιγοστά ακόμα και για τους άλλους ασθενείς. Υπάρχουν από τις υπόλοιπες κλινικές κάποιες που έχουν κλείσει και δεν μπορείτε να εξυπηρετήσετε περιστατικά? Όχι, έχουν μπει ας πούμε στο χώρο που ήταν η χειρουργική κλινική, μέσα σε αυτήν πλέον είναι και η ορθοπαιδική και η ουρολογική και η ορειλά και η οφθαλμολογική, συσκευάζονται όλες μαζί. Οι εφημερίες όμως για την αντιμετώπιση και την ορκία για να γίνονται νοσηλεία ασθενών είναι ξεχωριστά για κάθε ειδικότητα, ακόμα δηλαδή δεν αντιμετωπίζουμε αυτό το πρόβλημα και μπορούν να αντιμετωπιστούν όλα τα περιστατικά στο νομό Σερών. Δηλαδή οτιδήποτε πρόβλημα υπάρχει προφανώς μπορεί να το αντιμετωπίσει ακόμα το νοσοκομείο. Προφανώς και προς το παρόν, από ό,τι καταλαβαίνω. Χθες είχαμε την αεροκομιδή από τη Δράμα στην Αθήνα. Γιατί δεν έφεραν το περιστατικό στις Σέρρες που είχατε χθες και είναι η ΜΕΘ? Γιατί το κλίνη αυτή έχει κτηθεί, γιατί ήταν να διασωληνωθεί ένα περιστατικό εδώ στις Σέρρες. Μάλιστα. Δηλαδή επικοινώνησαν... Δεν το γνωρίζω αν επικοινώνησαν. Ξέρω όμως ότι επειδή η κατάσταση στη Δράμα είναι και λόγω της δυνατότητας που έχει το νοσοκομείο εκεί, είναι πολύ χειρότερη σε σχέση με τις Σέρρες. Ήδη από χθες ξεκίνησε μια διακομιδή και έρχονται ασθενείς από τη Δράμα για νοσηλεία σε κλίνες COVID εδώ στο νοσοκομείο Σερών. Αν δεν κάνω λάθος, ήρθαν 3 χθες. Και
Το ένα κρεβάτι επίσης και στην ΜΕΘ είναι από ασθενή, από Κιλκής, δηλαδή όπου υπάρχει δυνατότητα δίνονται. Δηλαδή, αν υπάρχει κενό κρεβάτι, αλλή μονό κατευθείαν δίνεται στους υπόλοιπους νομούς της κεντρικής Μακεδονίας. Είναι η πίεση που δέχονται όλα τα νοσοκομεία εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, είναι τόσο έντονη που δεν έχει την πολυτέλεια να πεις έχω ένα κρεβάτι, το κρατάω μήπως εγώ το χρειαστώ. Να. Θυμάμαι ότι 25 Οκτωβρίου ήταν που ανακοινώθηκε ότι οι Σέρες μπαίνουν στο κόκκινο, κύριε Παπαμιχάλη. Και αναρωτιέμαι αν από τότε έπρεπε να περάσει ένας μήνας για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο ή τι μεσολάβησε σε αυτόν τον έναν μήνα και έχετε φτάσει σε αυτό το σημείο. Θυμάστε ότι ανακοινώθηκε ότι οι Σέρες μπαίνουν στο κόκκινο. Να σας πω κάτι. Από τις 25 Οκτωβρίου και μετά δεν είναι ο τρόπος για να σχεθεί όλη αυτή η κατάσταση. Ήταν πλέον εντάξει το lockdown, το οποίο θα φανεί, φαίνονται τα αποτελέσματά του από αυτές τις μέρες και πέρα. Δηλαδή τώρα σιγά σιγά αρχίζουμε, βλέπουμε μια ύφεση τουλάχιστον στη προσέλευση ασθενών. Τα μέτρα κατά τη γνώμη μας θα έπρεπε να είχαν πάρθει πολύ νωρίτερα. Όχι, δεν εννοώ για lockdown, εννοώ για μεγαλύτερη προσοχή σε πράγματα. Εμείς δεν εκτιμούμε ότι προφανώς έπαιξε το ρόλο του ο τρόπος ο οποίος άνοιξε ο τουρισμός στη χώρα. Προφανώς έπαιξε το ρόλο του η πληρότητα σε πλοία και αεροπλάνα τα οποία υπήρχαν. Προφανώς παίζει το ρόλο του το ότι στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μεταφορά, συγγνώμη, Και αυτά φταίνε. Ο ένας πάνω στον άλλον. Γιατί ξέρετε τι, προσπαθούν εδώ ειδικά στις Σέρες να παρουσιάσουν ότι το πρόβλημα δημιουργήθηκε από νεολαίους των γύρω νομών οι οποίοι ερχόντουσαν στις Σέρες για να διασκεδάσουν. Και μπαίνει το ερώτημα, αυτοί οι άνθρωποι δηλαδή από πού κολλήσανε, και στη Θεσσαλονίκη από πού κολλήσανε, δεν έχει ευθύνη τα μέσα μαζικής μεταφοράς και το πώς μετακινούνταν στη Θεσσαλονίκη, δεν έχει ευθύνη το ότι σε χώρους εργασίας δεν τηρούνται μέτρα ασφάλειας. Και ένα δεύτερο ερώτημα, ποιανού ευθύνη ήταν ο έλεγχος των μαγαζιών εδώ διασκέδασης, τα οποία δουλεύανε μέχρι τα ξημερώματα με όρους οι οποίοι δεν τηρούσαν κανένα μέτρο ασφάλειας. Είναι πολύ εύκολο να κουνάμε το δάχτυλο απέναντι στη νεολαία, αλλά να βλέπουμε λίγο και τις δικές μας ευθύνες ως διοικήσεις και κυβέρνησης. Ως αρχές. Και ως αρχές. Ο καθένας από την πλευρά του. Όποια αρχή και αν είναι αυτή. Κρατάω ότι είναι στα όρια του το νοσοκομείο Σερών, αφενός από αριθμό κλινών, αλλά το πιο σημαντικό, το πρώτιστο, είναι ότι είναι στα όρια του από προσωπικό, καθώς έχουν νοσήσει αρκετοί συνάδελφοί σας. Ή άλλως δεν είχατε καμιά πληθώρα γιατρών και νοσηλευτικού προσωπικού. Σωστά? Έτσι είναι. Η πληρότητα, όταν ξεκινήσαμε και συνεχίζουμε έτσι, η κάλυψη των οργανικών θέσεων των γιατρών ήταν στο 55%. Το σύνολο μαζί με επικουρικούς γιατρούς και ειδικευόμενους γιατρούς καλύπτουμε το 60% των οργανικών θέσεων. Ναι. Και ότι είμαστε ένα βήμα πριν να αρχίσουν οι γιατροί να μπαίνουν στο ηθικό δίλημα, τηρώντας βέβαια τα πρωτόκολλα, το ποιον θα σώσουν και ποιον όχι. Ναι, ελπίζουμε να μην φτάσουμε έντονα σε αυτό το δίλημα. Ναι. Εσείς έχετε μεγάλη εμπειρία και μεγάλη διαδρομή σε αυτό, κυρία Παπαμιχάλη, σε αυτό το λειτουργήμα που κάνετε. Υπάρχουν τώρα στιγμές που σας έχουν λυγίσει και λέτε δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό το 2020? Να σας πω, επειδή βλέπουμε ότι θα μπορούσε κόσμος να αντιμετωπιστεί καλύτερα και να σωθεί και δεν μας δίνεται η δυνατότητα να το κάνουμε με τον τρόπο που μπορούμε αυτό, το νιώθεις κάθε μέρα αυτό το δίλημα. Αλλά ξέρετε τώρα, να βάλω λίγο και ανθρώπινες ιστορίες, μένα πλέον αρχίζουν και με λυγίζουν οι συνάδελφοι, οι οποίοι είναι γιατροί με οικογένειες, άνθρωποι, έτσι, οι οποίοι εδώ πέρα δουλεύουν με μια αυτοθυσία. Προχθές μου έλεγε ο συνάδελφος ότι γιορτάζει ο γιος του και δεν μπορεί να τον αγκαλιάσει, γιατί είναι συνέχεια, όταν γυρνάει σπίτι του, κάθεται σε ένα δωμάτιο κλεισμένος μέσα για να μην κολλήσει την υπόλοιπη οικογένειά του. Καταλαβαίνετε ότι ο καθένας από εμάς, πέρα από το κομμάτι της εργασίας του, αντιμετωπίζει και ένα έντονο ψυχολογικό
κόστος, ένα βάρος το οποίο το βιώνει στο σπίτι του, γιατί έρχεται σε επαφή με τους ανθρώπους τους δικούς του που δεν θέλεις να τους βάλεις ούτε στην πιθανότητα του να νοσήσουν. Ναι, να τους εκθέσει τον κίνδυνο. Σας ευχαριστώ θερμά, γιατρέ, ο κύριος Βαγγέλης Παπαμιχάλης, πρόεδρος της Ένωσης Νοσοκομειακών Γιατρών Σερών. Καλή δύναμη να ευχηθώ. Σας ευχαριστούμε. Και περαστικά σε όλους. Να είστε καλά.